Και όπως σας είπα, απόψε εδώ στις μουσικές αποπλανήσεις και στο καλύτερο ραδιόφωνο της πόλης θα έχουμε κοντά μας και την έχουμε κοντά μας μια υπέροχη φωνή που έρχεται να μας συγκινήσει με αυτό το δισκογραφικό ντεπούτο της, το τραγούδι της γεμάτο συναίσθημα, ένταση και εικόνες. Τα κύματα με την Αλίκη Μαθιουδάκη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι κάνεις? Καλά, καλά εσείς? Στον ελληνικό θα μου μιλάς. Εντάξει, καλώς σας βρήκα. Τι γίνεται, πώς πάει αυτό το τραγούδι? Για πες μας, πώς προέκυψε αυτό το τραγούδι, πώς γεννήθηκε η ιδέα για αυτό το τραγούδι? Αυτό το τραγούδι, λοιπόν, να πούμε ότι είναι σε στίχους της Γιώτας Γερογιώργη και σε μουσική της Κωνσταντίας Κατσιάμπα, από τις αγαπημένες μου, φιλιά πολλά, και κυκλοφορεί από την FM Records. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι, καταρχάς εγώ πριν ένα χρόνο γνώρισα τις κυρίες. Πρώτα γνώρισα την Κωνσταντία και μετά τη Γιώτα τη Γερογιώργη. Και μου στέλνει η Κωνσταντία, γενικά μιλούσαμε και μου είχε πει, δεν θα το ξεχάσω, μου λέει, σε παρακαλώ, μου λέει, θέλω να σου στείλω ένα κομμάτι και γράφει πάνω το όνομά σου, είναι δικό σου, είναι το στυλ που θέλεις. Λέω, εννοείται, είμαι ανοιχτή σε προτάσεις, εννοείται φυσικά, και όταν το πρωτοάκουσα τρελάθηκα. Τι ήταν αυτό που σε άγγιξε περισσότερο σε αυτό το τραγούδι? Ήτανε γενικά ο ρυθμός, έτσι όπως πήγαινε, ο στίχος, που είναι γενικά αυτό που θέλω, μια ρυθμική έτσι pop μπαλάντα, και γενικά έχει να κάνει και συναισθηματικό βάθος, όπως βλέπουμε και την ένταση και τις εικόνες γενικά από το βίντεο κλιπ το υπέροχο που έχει φτιάξει ο Νίκος Κουτάντος. Ναι. Φτιάξαμε μια πολύ όμορφη δουλειά και ναι, γενικά μου άρεσε όλο. Τι σημαίνει εσένα τα κύματα? Τα κύματα. Μιλάει, για μένα τα κύματα είναι ότι είναι ένα τραγούδι που μιλάει για την αξία της συμπόρευσης στο ταξίδι της ζωής με ανθρώπους που μας κάνουν να αισθανόμαστε ασφάλεια και αγαπάμε ένας τον άλλο και ναι. Όταν το πρώτο άκουσες στο ραδιόφωνο? Δεν το πίστευα. Δεν το πίστευες? Όχι, δεν το πίστευα και χαίρομαι πολύ που αρέσει όσο αρέσει σε μένα. Που αρέσει τον κόσμο. Τους είπα πριν βγούμε στον αέρα ότι επειδή λίγο εγώ με τη μουσική είμαι λίγο περίεργος, ξέρεις, κάτι αν δεν μου αρέσει η φωνή ή οτιδήποτε, το προσπερνάω. Δεν θα το βάλω να ακουστεί. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι όμως, αλλά το 99% δεν θα το βάλω. Όταν μου το έστειλε η γνωστή μας φίλη και η Κωνσταντία, στο email και αυτά, και μου έστειλε και μήνυμα και έτσι, της λέω να το ακούσω και θα σου πω. Πέρασε ένα διάστημα, γιατί και εγώ με το τρέξιμο και με το ένα και με το άλλο, το έβαλα κάποια στιγμή να το ακούσω και λέω, όπα, το ξανά βάλα πάλι να το ξανακούσω και μου άρεσε το τραγούδι πάρα πολύ. Και λέω, οκ, το προχωράμε να το βάλουμε να ακουστεί και αυτά. Και πάει πολύ καλά από ό,τι βλέπω. Σε πολλά ραδιόφωνα έχει ακουστεί το τραγούδι σου. Ναι, χαίρομαι πάρα πολύ και σας ευχαριστώ γενικά. Τίποτα, από όλο τον κόσμο. Εμείς απλά, εγώ έχω μάθει γενικώς, εντάξει, να βοηθάω αυτούς τους νέους τραγουδιστές, τους καλούς, με αυτή την υπέροχη φωνή και την καλή φωνή που έχουν, αυτή τη χρειά. Γιατί υπάρχουν και κάποιοι που η φωνή δεν ακούγεται καν. Ναι. Και λες τώρα τι να, εντάξει. Ναι. Αν και γενικώς πια τα τραγούδια και γενικώς η μουσική έχει κάπως μοιραστεί σε πολλά επίπεδα, και στη ραπ και στη λαϊκή, καλά λαϊκή εντάξει δεν θα το έλεγα, και σε πολλά άλλα διάφορα έτσι μπερδέματα της μουσικής. Αλλά εντάξει, μου άρεσε εμένα το τραγούδι αυτό και είναι πολύ ωραίο. Ποιο ήταν το πρώτο σου έτσι τραγούδι που είπες σαν μικρή, όταν ήσουν πιο μικρούλα σε ηλικία? Γιατί πιστεύω ότι θα τραγουδούσες και όταν ήσουν μικρή. Ναι, λοιπόν, να πούμε ότι προέρχομαι
Αυτό ήθελα να σου πω, προέρχεσαι από Προέρχομαι από το Ηράκλειο της Κρήτης. Έχω από μικρή γενικά ασχολούμαι με τη μουσική. Έχω κάνει πάνω σε αυτό σπουδές. Έχω πάρει τα ανάλογα πτυχία για το πιάνο μου, για τη φωνητική μου, για τη θεωρία της αρμονίας, για θεωρητικά της μουσικής. Και εννοείται, όπως λέω, γενικά στις συνεντεύξεις μου, δεν σταματάει ποτέ να μαθαίνεις μουσική. Συνέχεια, εγώ μαθαίνω καινούργια πράγματα. Δεν σημαίνει πήραμε ένα πτυχίο και σταμάτησα. Γενικά μ' αρέσει να μαθαίνω καινούργια πράγματα. Εγώ σε έχω ακούσει και σε έχω δει σε ένα βιντεάκι στο YouTube που τραγουδάς στο πιάνο σου το Σμαράγδια και Ρουμπίνια του Ρόκου. Και είναι το αγαπημένο μου τραγούδι αυτό και μου άρεσε πάρα πολύ. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είσαι στο πιάνο πολύ καλή. Ευχαριστώ. Και η φωνή σου. Ευχαριστώ πολύ. Είναι κάποιος στην οικογένεια? Λοιπόν, ναι. Επειδή έρχομαι από μια έτσι, παραδοσιακή οικογένεια, πήρα λοιπόν κι εγώ το μικρόβιο. Ο θείος μου παίζει λύρα. Και ο παππούς μου ήταν ο καλύτερος βιολάτορας της Κρήτης. Α, ωραία πράγματα. Και γενικά, ναι, λίγο πολύ πήρα κι εγώ κάτι, έκλεψα. Και ναι, τώρα που μου λες ποιο ήταν το πρώτο τραγούδι που τραγούδισα, ήταν το... Αν θυμάμαι καλά, το «Νιάου βρεγατούλα» και ήμουνα χωρίς δοντάκια. Ναι. Το τραγούδισες καλά τουλάχιστον, το ακούσαμε. Καλά ήτανε. Ήμουνα 5 χρονών. Α, μικρούλα, εντάξει. Ναι. Αλλά γενικώς στην οικογένεια είσαστε έτσι... Είναι ακόμα ενεργοί και ο θείος σου και όλοι. Σίγουρα, ναι. Εντάξει, Κρήτη έχει βγάλει και πάρα πολλούς εκεί κριτικούς με τις μαντινάδες, το ένα τ' άλλο. Είναι η Κρήτη είναι δύναμη κάτω. Έχει πάρα πολλούς και κριτικούς τραγουδιστές και αυτά. Τι θα τους έλεγες τους ανθρώπους για αυτό το τραγούδι, για τα κύματα, έτσι? Ετοιμάζεις κάτι άλλο τώρα ή... Λοιπόν, γενικά, ωραία. Εγώ είναι η αρχή σε όλο αυτό το μουσικό κομμάτι και θα έρθουν και πολλά ακόμα, πολλές εκπλήξεις. Αυτά μπορώ να πω μέχρι στιγμής. Αποκλειστικό, θα τις έχουμε. Ναι. Έχουμε διάφορα γενικά. Να σε ρωτήσω κάτι. Στο σπίτι σου όταν είσαι μόνη σου, τι τραγούδια ακούς έτσι πάνω κάτω? Γενικά, τι σου αρέσει πιο πολύ έτσι? Ναι. Ακούω τα πάντα. Δεν έχω θέμα εννοείται με τη μουσική. Ακούω και κριτικά και λαϊκά και έντεχνα και jazz και pop. Ακούω τα πάντα, αλλά γενικά εντάξει θα ακούσω και έντεχνο, jazz, pop που λέω. Αλλά γενικά ακούω τα πάντα, δεν έχω κανένα θέμα. Πού είσαι πιο πολύ έτσι, τι σου αρέσει ας πούμε πάνω στη μουσική, το λαϊκό, το έντεχνο, πού καταλήγεις έτσι? Πιο πολύ θα έλεγα το έντεχνο. Το έντεχνο. Προς τα εκεί είμαι. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις πώς θα πάει η ζωή, πώς θα τα φέρει εννοείται. Το έντεχνο προς τα εκεί με βλέπω και το pop, το jazz, προς τα εκεί κλείνω. Αν σου δινόταν αύριο η ευκαιρία και σου έλεγαν έλα να τραγουδήσεις με έναν καλλιτέχνη, ποιος θα ήταν που θα σου άρεσε πιο πολύ να πας έτσι? Δύσκολο. Έλληνα, ξένο, ό,τι θέλω λέω. Έλληνα. Ναι. Έλληνα. Επειδή είναι δύσκολο, λοιπόν, νομίζω είμαι προς ένα πρέπει να πω ή... Οποιονδήποτε, λοιπόν. Θα έλεγα εκεί προς Νατάσα Μποφίλιου, Ζουγανέλη, εκεί. Ζουγανέλη και Μποφίλιου, ναι. Ζουγανέλη, Μποφίλιου, Μαραβέγια, Μουζουράκι, προς τα εκεί θα έλεγα. Ναι, γιατί εκεί σου αρέσει ένα πιο πολύ. Ναι. Επίσης, ακούω και Καραπατάκι και αυτό, εντάξει. Όλα τα είδη είναι μουσική, όπως και να το κάνουμε. Ναι. Γενικώς πώς τη βλέπεις έτσι τη καινούρια νεολαία με αυτά τα ακούσματα που ακούνε, τη ραπ, το ένα το άλλο? Ναι. Εντάξει. Οκ,
δεν θα βάλω να ακούσω μόνη μου. Εντάξει, όταν είμαι κάπου έξω και τυχαίνει να έχουν, οκ, ναι, μέχρι εκεί. Δεν θα βάλω στο σπίτι μου να πω το ακούω και αυτά, δεν είμαι αυτής της άποψης, αλλά εντάξει. Ετοιμάζεις τώρα κάτι καινούριο τραγούδι ή δεν θες να μας πεις ακόμα για την έκπληξη? Θα ρωτήσω την Κωνσταντίνα. Είναι διάφορα πάντως. Μάλιστα. Είναι μέσα και αυτό. Και αυτό? Ναι. Ωραία. Θα το έχουμε πρώτη εμείς εδώ στο Λαβίτα, να το ξέρετε παιδιά, σας το λέω από τώρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Με την Κωνσταντία πώς γνωριστήκατε έτσι? Πώς έγινε η φάση που... Με την Κωνσταντία γνωριστήκαμε πριν 1 χρόνο. Αυτή με προσέγγισε. Α, ναι. Μάλιστα. Της άρεσε γενικά η κίνησή μου, η φωνή μου, όλα γενικά και εννοείται είχα ακούσει κάποια τραγούδια της που έχει γράψει και δεν το πίστευα ποτέ ότι θα μου έδινε κομμάτι. Έλεγα εντάξει, προσπαθώ να κάνω κάποια live για μένα, γενικά για τη μουσική, μαθαίνω, όπως είπα, συνέχεια καινούργια πράγματα, αλλά δεν πίστευα ότι θα έκανα ένα υπέροχο τέτοιο κομμάτι. Αυτές τις δύο υπέροχες σκηνές. Είναι πραγματικά, είναι υπέροχο τραγούδι και η στίχη και όλο το κομμάτι αυτό έτσι έδεσε όλο μαζί και είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το βίντεο κλιπ μου αρέσει πάρα πολύ. Χαίρομαι. Είναι στη θάλασσα έτσι και αυτά είναι πολύ ωραία. Να σε ρωτήσω έτσι κάτι, ας το πούμε χιουμοριστικό, κάπως έτσι χαλαρό λίγο, έτσι να το πάρουμε. Γιατί αυτή η εκπομπή δεν έχει φίλτρα, είναι χωρίς φίλτρα, είναι φιλτράριστη, με μουσικές αποπλανήσεις πάντα. Όταν θες να φορτίσεις τις μπαταρίες σου, πού πας? Θα πας βουνό ή θάλασσα? Θάλασσα. Θάλασσα. Να κάθομαι εκεί με τις ώρες. Εκεί είναι όντως. Η θάλασσα ηρεμεί και αδειάζει και το μυαλό και φορτίζεις και τις μπαταρίες σου και... Σίγουρα. Ταξιδεύεις όντως. Η θάλασσα είναι, εντάξει, είναι άλλο αυτό, άλλο χαρακτήρα. Θα ετοιμάσεις τίποτα καμιά έτσι, event, κάτι τώρα το καλοκαίρι, τίποτα? Γενικά μιλάμε με την Κωνσταντία και τη Γιώτα. Οτιδήποτε νεότερο γενικά θα ακολουθήσουν διάφορα, οπότε θα είναι σίγουρα και live εμφανίσεις, όλα θα τα πούμε σιγά σιγά. Άρα και το χειμώνα κάτι θα ετοιμάσεις? Ναι. Δεν μας λες. Δεν μας τα λέει, παιδιά, δεν μας τα λέει. Σας τα μασάω λίγο, ναι. Μας τα μασάει, αλλά θα τα ψάξουμε, θα τα βρούμε εδώ πέρα. Μουσικές αποπλανήσεις όλα τα βρίσκουν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Διακοπές θα πας? Ναι, θα πάω. Κρήτη, Ρόδο. Και Κρήτη. Ναι. Άμα πας Κρήτη, όμως φέρεις και τσικουδιά να πιούμε. Εννοείται. Ναι, γιατί σαν τη τσικουδιά της Κρήτης δεν υπάρχει πουθενά. Ρακί. Έχω φίλους κρητικούς κάτω. Μου στέλνουν συνέχεια μηνύματα και στην εκπομπή με ακούνε και από το Ηράκλειο και από τα Χανιά. Εντάξει, τα Χανιά είναι άλλο πράγμα. Και δεν έχω πάει ποτέ. Α, όχι. Πρέπει να πάω. Και εμένα καταγωγή μου από νησί είναι. Από Σαντορίνη. Α, εντάξει. Μη μου πεις αν έχω πάει, δεν έχω πάει ποτέ. Απίστευτο. Ναι, εντάξει, δεν έχω πάει, αλλά τι έχω δει. Δεν έχω πάει και όλο μου λένε θα έρθεις, έχω συγγενείς. Ναι. Και ακόμα δεν έχω πάει. Περιμένω. Πρέπει. Για πες μας έτσι κάτι άλλο πάνω κάτω, εκτός από πιάνο, τι άλλο, παίζει κάποιο άλλο όργανο και αυτά? Λοιπόν, μικρή, όταν ήμουνα, το πρώτο όργανο που ήθελα να μάθω ήταν βιολί. Το όργανο που έπαιζε ο παππούς μου. Αλλά επειδή δεν μπορούσα να το κρατήσω και ήμουνα μικρή και γενικά το έπιασα μετά από όταν ήμουνα 15-16 χρονών. Μου έδειξε κάποια πράγματα ο παππούς μου, εντάξει, έχει φύγει από τη ζωή και λίγο πολύ, εντάξει, δεν είναι όσο ξέρω το πιάνο που έχω και πτυχίο, το έχω αφήσει στην αλήθεια, αλλά εντάξει, ποτέ δεν είναι αργά όπως λέω να το ξαναπιάσω ή οτιδήποτε, γιατί τώρα εντάξει, η προτεραιότητα έχει λίγο πολύ φωνή, διαβάζω και το πιάνο και αυτά. Η λύρα? Πώς? Έχεις προσπαθήσει για λύρα? Για? Λύρα. Λύρα, όχι. Όχι. Είναι δύσκολο, Είναι. Δεν έχω προσπαθήσει, δεν το έχω πιάσει καν στα χέρια μου, οπότε ναι. Οπότε το αφήνεις προς το παρόν αυτό. Ναι.
Εντάξει, το αρμόνιο είναι πιο πολύ έτσι, σε πάει πιο πολύ το αρμόνιο, γιατί παίζει, τραγουδάς και ξένα κομμάτια έχω δει και έχω ακούσει. Ναι. Έχεις ωραία φωνή πάντως, μπράβο, μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι ωραία. Τι θα σου άρεσε πιο πολύ, έτσι, να είσαι σε ένα στούντιο ή σε μια σκηνή, έτσι, τι σε θαυμάζει πιο πολύ, ρε παιδάκι? Η σκηνή σε θαυμάζει πιο πολύ, έτσι, σε ανεβάζει ένα στούντιο, έτσι? Ναι, νομίζω με ανεβάζει πιο πολύ η σκηνή. Μ' αρέσει πιο καλά η σκηνή. Και μ' αρέσει που δίνεις και στον κόσμο τη χαρά, την ενέργεια, να τραγουδάει μαζί σου, να νιώσει καλά, να ξεσκάσει. Μα αυτό είναι, ότι όταν πάει κάπου σε κάποιο μαγαζί, εκτός από το ότι οτιδήποτε είναι ταβέρνα ή μπαράκι ή οτιδήποτε είναι, πας για να ακούσεις έναν τραγουδιστή, που ξέρεις ότι έχει ωραία φωνή και ότι θα περάσεις ωραία και θα διασκεδάσεις και θα χορέψεις. Και το σωστό έτσι είναι. Σωστά. Και σε μια συναυλία και να πας πάλι, θα περάσεις, λες, πας στο τάδε, στον έναν, στον άλλον, παίρνας καλά. Γιατί προχθές πήγαμε στη συναυλία του Αΐμνης του Καρά και περάσαμε χάλια. Τέλος πάντων. Ναι. Ναι, όντως δεν ήταν και τόσο... Είδα εκεί, δεν πήγα, ήθελα πολύ να πάω. Πήγαμε. Εντάξει. Δεν θα πω περισσότερα γιατί δεν κάνει. Εντάξει. Αλλά τα είπαμε πριν. Εντάξει, θα έχουμε και ένα αφιέρωμα εδώ στην εκπομπή μας. Κάποια στιγμή τώρα, πριν κλείσουμε, για καλοκαιρινή σεζόν. Και εντάξει, Τι άλλο θες να μας πεις, έτσι, για σένα, έτσι, για να σε μάθει ο κόσμος, έτσι, και αυτά? Τι άλλο, γενικά αυτό είναι στη ζωή μου τώρα πλέον, η μουσική. Η μουσική γενικά, αγαπάω τη μουσική, μ' αρέσει να μαθαίνω κάθε μέρα καινούργια πράγματα. Αυτό. Από τραγουδιστές μεγάλους, έτσι, ποιο τραγούδι εκτός από τον Ρόκο έχεις τραγουδήσει? Ελληνικά ή... Από τον Αργυρό, από τη Ζουγανέλη. Έχω τραγουδήσει Υποφίλου Ζουγανέλη, έχω τραγουδήσει Πασχαλίδη, Μίλτο Πασχαλίδη, έχω τραγουδήσει Pixlax, Μαραβέγια. Από τους Pixlax ποιο τραγούδι? Γιατί έπαψες αγάπη να θυμίζεις και... Κομματάρα αυτή. Εννοείται. Δεν θα δακρύσω πια για σένα. Ποιο άλλο? Όχι εννοείτες αγάπες. Πώς πήγαινε το άλλο? Κόλλησε τώρα. Έχω τραγουδήσει κι άλλο ένα τους Pixlax. Πασχάλη. Όχι το Τερζή, τον Πασχάλη, τον Αρβανίτη. Το Πασχαλίδη, ναι. Το Κακές Συνήθειες. Ζουγανέλη και Εμποφίλιο, εγώ μιλάω για δύναμη. Παυλίνα Βουλγαράκη, Λαβύρινθη. Στόκα, εννοείται, το και έμεινε εδώ. Γενικά, ναι, έχω από έντεχνο ρεπερτόριο. Πάμε να ακούσουμε ξανά το τραγούδι σου, να το βάλουμε και ξανά επαναρχόμαστε. Ένα υπέροχο τραγούδι από την Αλίκη Μαθιουδάκη, την έχουμε και εδώ στο Λαβίτα Radio, στο στούντιό μας, live, ζωντανά. Μια υπέροχη κοπέλα με μια υπέροχη ερμηνεία της στα κύματα. Τι ήταν αυτό, Αλίκη, που όταν οι γονείς σου τους ανακοίνωσες ότι εγώ θα βγω στο τραγούδι, θα τραγουδήσω? Τι σου είπανε? Λοιπόν, όταν το είχα πει, ναι, γιατί είναι η αλήθεια, δεν μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου κάτι άλλο να κάνω. Μόνο τη μουσική ήθελα. Όταν το είχα πει λοιπόν στους γονείς μου, μου είχαν πει να κάνεις αυτό που αγαπάς, αυτό που σε κάνει χαρούμενη. Οπότε αυτό με έκανε χαρούμενη, αγάπησα πολύ τη δουλειά μου, την αγαπάω εννοείται ακόμη και ναι, δεν μπορώ να με δω με κάτι άλλο. Ναι, όταν πραγματικά αγαπάς κάτι και θες να το κάνεις, το πετυχαίνεις. Ναι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σίγουρα. Άμα βάλεις, με πολλή δουλειά. Άμα βάλεις σκοπό, το πετυχαίνεις. Οτιδήποτε είναι αυτό, είτε κάνεις ραδιόφωνο ή μουσική ή οτιδήποτε και το έχεις στο τσαγανό σου, το πετυχαίνεις. Όταν μαζεύεστε έτσι στο σπίτι οικογενειακά,
Το ρίχνετε λίγο στο γλέντι, το τραγουδάτε έτσι? Ναι, ναι, εντάξει. Γενικά ναι, ή θα παρουσιάσω κανένα κομματάκι, τι έχω βρει, τι έχω ακούσει και το έχω βγάλει, ας πούμε, στο πιάνο. Γενικά ναι, πολύ στη μαμά μου το κάνω αυτό. Και ναι. Της δείχνω, της λέω, κοίταξε να δεις, βρήκα αυτό, σ' αρέσει? Γιατί έχω διάφορες ιδέες γενικά. Θα κάτσω να διαβάσω. Δηλαδή, αν μου αρέσει ένα κομμάτι, θα πω, θα κάτσω να το βγάλω. Μέσα σε μία ώρα, μισή ώρα. Πιο πολύ αδυναμία που έχεις στον μπαμπά, στη μαμά? Και στους δύο, αλλά πιο πολύ στη μαμά. Στη μαμά, ναι. Ναι. Αν και τα... Εντάξει, αγαπώ και τον μπαμπά εννοείται, αλλά... Τέλεια, ναι. Χαίρομαι γι' αυτό. Ο θείος? Ο θείος, και ο θείος μου έχει μάθει πάρα πολλά, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε βοηθάει, έτσι? Με βοηθάει πάρα πολύ στα ηχητικοπράγματα, στον ήχο, στα μηχανήματα, όπου πάω γενικά. Και ναι, εντάξει, λίγο πολύ, εντάξει, το βρίσκω κι εγώ τώρα. Αλλά στην αρχή ναι, με βοηθούσε πάρα πολύ, μου έλεγε τι είναι αυτό, τι κάνει. Γιατί ξέρει και ο θείος μου και από ήχο, όχι μόνο να παίζει λύρα και να τραγουδάει, γιατί τραγουδάει κιόλας, ναι. Ξέρει και από ήχο. Μπράβο, χαίρομαι γι' αυτό. Θα σε αφήσω, θα σε αποδεσμεύσω, γιατί ξέρω ότι τρέχεις πανικόβλητη και δεν προλαβαίνεις. Την επόμενη φορά σας υπόσχομαι θα την έχουμε εδώ πέρα και με τα καινούργια της τραγούδια, τα άλλα που ετοιμάζει. Το τι θα ετοιμάσει το καλοκαίρι, τι ετοιμάζει το χειμώνα. Δεν μας τα λέει, αλλά θα τα μάθουμε σιγά σιγά. Το υπόσχομαι ότι θα την έχουμε και στην επόμενη κάποια στιγμή εκπομπή που θα κάνουμε πάλι εδώ θα είναι. Να σε ευχαριστήσω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τιμή μου που έχω μια υπέροχη φωνή και μια υπέροχη κοπέλα δίπλα μου που με αυτό το τραγούδι μας ταξιδεύεις. Πραγματικά μας ταξιδεύεις. Με θυμάται πολύ τα λόγια σας. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε και τη στιχουργό σου και την Κωνσταντία. Τις αγαπημένες μου, ναι. Τις αγαπημένες σου και φίλες και δικές μου. Την Κωνσταντία Κατσιάμπα και την Γεωργιώργη. Εμείς να σε ευχαριστούμε.